Αναστάσιος Δρόκος του Ηλία. Τι γίνεται τώρα με την κρίση, κύριε Τάσο, έχετε κάποια ιδέα, εσείς μου είπατε, έτσι? Έχετε κάποια ιδέα για την Κρίση έχουμε, περνάμε όλη κρίση. Ναι. Δεν περνάω εγώ, περνάει η οικογένειά μου, το συγγένειο μου. Λοιπόν, αλλά εδώ που γυρίζω εγώ στην Άφακτο, είπα πόσα παιδιά θέλουν, 1-2 να τα μάθω, να γίνει μαστόρ, γιατί και τούτο εδώ απέναντι είναι έργο δικό μου. Η πέτρα η χρωματιστή εδώ, η πλακόστρο στον Άγιο Δημήτριο, η πλάκη στον Άγιο Δημήτριο είναι από τα χέρια μου, πριν 40 τόσα χρόνια. Λοιπόν, να έρθει ένα παιδάκι, θέλει μπλάι να του δώσω, θέλει εκείνο, τα πάντα έχω. Δηλαδή ξεκίνησα με μαστόρους κορυφαίους, να μάθει πώς πρέπει να δουλέψει στο κάθε πράγμα. Δεν παρουσιάστηκε κανένα μέχρι σήμερα. Άρα δεν έχουν όρεξη να δουλέψουν και να είναι αξιολύπητα για μένα. Πες πως κάποιος τώρα νέος ενδιαφερθεί να έρθει να μάθει κάποια τέχνη. Τι άλλο μπορείς να του μάθεις εσύ, εκτός από την πέτρα? Τι πέτρα μωρέ, μόνο πέτρα. Την πόρτα αυτή ξύλινα να δώσω και μπλάνι, να το μπλανείς, να την φτιάσεις. Ναι. Πώς να φτιάσεις τον ταβάνι, πώς να φτιάσεις την πόρτα, πώς να φτιάσεις τον τοίχο. Άντε, ποια πέτρα. Πέτρα μόνο είναι. Και σκηπές. Τι σκηπές, ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Και πόσο θα πρέπει να σε πληρώσει ο νέος για να τον μάθεις? Να μην με πληρώσει τίποτα. Μόνο τα έξοδα τα δικά του να έχει, να μπορεί να μάθει. Τα έξοδα τα δικά του. Εγώ να μην επιβραβευτώ με έξοδα. Εσείς δηλαδή προσφέρεστε δωρεάν να μάθετε τέχνη? Ναι, προσφέρω δωρεάν να μάθει μια τέχνη. Ένα παιδί νέο. Από 15 μέχρι 25. Από εκεί και πέρα τι τον κάνω εγώ το γέρο. Μάλιστα. Έτσι που λες. Έτσι έχουν τα πράγματα. Αυτό το είχα να έρθουν στο πω πέρα, αλλά τώρα δεν έρχομαι.